Καλημέρα παιδιά, τι κάνετε? Roadmaster 96 εδώ. Και σήμερα όλος τυχαίως έχει ηλιόλους τη μέρα. Τι ωραία. Ναι. Πού είναι τα κλειδιά? Στην κολότσεπη. Αυτός γιατί πάει με ανοιχτό τα λάρι? Τι κάνετε, πώς είστε? Ηλιόλους τη μέρα σήμερα στη Ρόδο, μετά από πολύ καιρό. Βροχών, αστραπών. Και ότι αυτό συγκαταλέγει. Είπαμε λοιπόν και εμείς θα βγούμε να γράψουμε. Μάγκες, θα ήθελα να ζητήσω συγγνώμη αν κάποιες φορές η ανάλυση της κάμερας καμιέται, γιατί πολύ απλά είναι GoPro Hero 3 αλλά είναι το Wide Edition και σε σχέση με reviews που έχω δει δεν γράφει έτσι η κάμερα, γράφει σε μένα. Γνωρίζω ότι ίσως είναι λίγο παλιά, αλλά με ό,τι έχει κανείς ξεκινάει, όπως το έχει πει και ο Τζίμι. Οπότε ας δούμε. Κάρτα σας μαν, κούρεμα. Γενικά πολύ τυφλό σημείο αυτό. Εδώ λοιπόν μάγκες, να γράψουμε λίγο κίνηση. Επιτέλους ρε φίλε, βλέπεις λίγο κόσμο. Καλά, εννοείται πως τώρα τις πρωινές ώρες, εκτός ότι έχει αέρα, είναι και... όχι αέρα, έχει ένα ψηλό αεράκι με λίγο κρύο. Αυτός δεν ήταν πριν με τα... Τι μαλάκας! Ήρθε με ανοιχτά το αλάρμ και τα έσβησε τώρα. Πείτε γεια σας κορίτσια σαν Roadmaster. Πω κόλλος. Κάτι που μου τη δίνει πολύ είναι ότι, και ήθελα να σας πω περίπου, είναι ότι το είπα, μισό λεπτό, με παίρνουν τηλέφωνο. Μ' ακούς? Και τώρα... τώρα... Μπράβο! Μπράβο! Μ' ακούς? Λοιπόν... κολλήσαμε στη φρεσκαδούρα τώρα. Που μ' ακούς? Εγώ μπροστά μου το κτίνος. Έχω κολλήσει στη φρεσκαδούρα. Μπράβο, ωραίος. Η ζωή στη Ρόδο, παιδες και παιδισσες. Η ζωή στη Ρόδο, παιδιά, είναι ποικίλων συναισθημάτων. Διότι πολύ απλά δεν βρέχει πάρα πολύ, έχεις κυρίως ηλιόλουστες μέρες που αν έχεις ζεστά ρούχα κάποιες μέρες μπορείς να τις αξιοποιήσεις καλύτερα λόγω ζεστά ρούχα και ξέρεις πώς να προφυλαχθείς το χειμώνα. Είναι κομπλέ και μπορείς να αξιοποιήσεις όλες τις μέρες, να βγεις, να πας για καφέ, παρόλο που τώρα τον βάλανε 7 ευρώ.
Η ζωή είναι πολύ καλή εδώ, είναι λίγο ακριβή. Εσύ θες να μου πεις λίγο τι κάνεις? Τις προάλλες sorry headphone users. Το καλό με τη Ρόδο είναι ότι, ρε παιδί μου, δεν βρίσκω ένα καλό. Ότι λόγω ότι είναι ένα υπεραναπτυγμένο νησί σε σχέση με άλλα νησιά της Ελλάδος, ότι έχει πολύ καλούς δρόμους, οπότε ενδείκνυται για οδήγηση. Αυτά που λέτε και δεν λέτε. Αυτή τι κάνει και μόνη μας? Έτσι κάνω παρέα. Hey, you were good! See you next time!